Η Μαρία ήταν ένα κορίτσι 8 χρονών, γεμάτη ενέργεια και χαρά. Αγαπούσε τα παιχνίδια, τις κούκλες της και τις ιστορίες που της έλεγε η μαμά της πριν κοιμηθεί. Το δωμάτιό της ήταν το ασφαλές της καταφύγιο, γεμάτο χρώματα, παραμυθένια, κάστρα και ζωγραφιές. Όμως, τους τελευταίους μήνες κάτι είχε αλλάξει. Κάτι στο δωμάτιο δεν ήταν όπως πριν. Κάθε βράδυ, όταν οι γονείς της έσβηναν τα φώτα και της έδιναν ένα φιλί για καληνύχτα, η Μαρία έμενε ξύπνια, κοιτώντας το σκοτάδι. Δεν ήταν ότι φοβόταν το σκοτάδι. Όχι, αυτό που την ανησυχούσε ήταν η σκιά. Μια παράξενη σκιά που εμφανιζόταν στον τοίχο της, εκεί δίπλα από το παράθυρο. Μια σκιά που δεν τέριαζε με τίποτα από τα αντικείμενα στο δωμάτιό της. Στην αρχή νόμιζε πως ήταν απλά το φως του δρόμου ή κάποιο δέντρο. Όμως, όσο και αν προσπαθούσε να το εξηγήσει, η σκιά φαινόταν να κινείται. Μικρές, σχεδόν ανεπαίσθητες κινήσεις, σαν να αναπνέει. Η Μαρία το ανέφερε στους γονείς της, αλλά εκείνοι γέλασαν και της είπαν ότι ήταν η φαντασία της. «Τα παιδιά βλέπουν περίεργα πράγματα στο σκοτάδι», της έλεγαν, αλλά η Μαρία ήξερε ότι δεν ήταν απλά η φαντασία της. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Το κάλεσμα της σκιάς. Ένα βράδυ, όταν το φως του φεγγαριού ήταν πιο δυνατό, η Μαρία ξάπλωσε στο κρεβάτι της και άρχισε να παρακολουθεί τη σκιά. Δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια της από πάνω της. Η σκιά αυτή τη φορά φαινόταν μεγαλύτερη, πιο ξεκάθαρη. Η καρδιά της άρχισε να χτυπάει γρήγορα. Ένιωσε την παγωνιά να την διαπερνά, αλλά δεν μπορούσε να στρέψει το βλέμμα της αλλού. Και τότε για πρώτη φορά η σκιά μίλησε. «Μαρία?» Η φωνή ήταν αχνή, σαν ψίθυρος που έρχονταν από μακριά. Η Μαρία τράβηξε το πάπλωμα πάνω της, κρύβοντας το πρόσωπό της. Δεν ήθελε να κοιτάξει άλλο, αλλά η φωνή επέμεινε. «Μαρία, έλα κοντά». Η φωνή ήταν γλυκιά, σαν να την καλούσε ένα αγαπημένο πρόσωπο, αλλά υπήρχε κάτι σε αυτή που έκανε τη Μαρία να ανατριχιάσει. Παρ' όλα αυτά, με κάποιον περίεργο τρόπο ένιωθε την ανάγκη να πλησιάσει. Σηκώθηκε σιγά σιγά από το κρεβάτι της και πλησίασε το σημείο που εμφανιζόταν η σκιά. «Μαρία, είμαι εδώ για σένα». Η σκιά άρχισε να παίρνει σχήμα. Δεν ήταν πια απλά μια ακανόνιστη σκιά στον τοίχο. Ήταν η μορφή μιας κοπέλας, περίπου στην ηλικία της. Η Μαρία έμεινε παγωμένη στη θέση της, αβέβαιη για το τι έπρεπε να κάνει. Τότε η σκιά άπλωσε το χέρι της. Ένα λεπτό, σκούρο χέρι βγήκε από τον τοίχο, σαν να ήταν ζωντανό. «Άγγιξέ με», είπε η σκιά. Η Μαρία, παρόλο που ένιωθε κάθε ίνα του σώματός της να την προειδοποιεί, άπλωσε διστακτικά το χέρι της. Όταν τα δάχτυλά της άγγιξαν τη σκιά, ένιωσε ένα έντονο ρίγος να τη διαπερνά. Ένα κύμα ψυχρότητας, σαν να βυθίστηκε σε παγωμένο νερό. Την ίδια στιγμή, ένα δυνατό φως πλημμύρισε το δωμάτιο και η σκιά εξαφανίστηκε. Η Μαρία έπεσε στο πάτωμα λαχανιασμένη, κοιτάζοντας γύρω της. Το δωμάτιο ήταν άδειο, όμως κάτι δεν ήταν σωστό. Από εκείνη τη νύχτα η Μαρία δεν ήταν πια η ίδια. Οι γονείς της το πρόσεξαν. Το άλλοτε χαρούμενο και γελαστό κορίτσι τους έγινε απόμακρο, σιωπηλό. Κοιτούσε τις σκιές στον τοίχο, αλλά όχι με φόβο. Σαν να τις περίμενε. Η μητέρα της τη ρώτησε αν όλα ήταν καλά, αν την ενοχλούσε κάτι. Αλλά η Μαρία απλώς χαμογελούσε. Ένα χαμόγελο που δεν έμοιαζε με το δικό της. Ένα χαμόγελο που δεν έφτανε ποτέ στα μάτια της. Ένα βράδυ, ο πατέρας της μπήκε στο δωμάτιό της για να τη φιλήσει πριν κοιμηθεί. Η Μαρία τον κοίταξε ήσυχα και του είπε «Δεν είμαι η Μαρία». Ο πατέρας της την κοίταξε με απορία και γέλασε. «Τι εννοείς, μικρή μου, φυσικά και είσαι». Η Μαρία, ή μάλλον το κορίτσι που έμοιαζε με τη Μαρία, του χαμογέλασε ξανά. Η Μαρία έφυγε εκείνο το βράδυ. Εγώ είμαι η σκιά της. Το φως του δωματίου τρεμόπαιξε και για μια στιγμή ο πατέρας της είδε μια δεύτερη σκιά πίσω από την κόρη του. Μια σκοτεινή, παγωμένη μορφή που τον κοιτούσε από το σκοτάδι. Τότε κατάλαβε. Η Μαρία δεν ήταν πια η Μαρία. Η σκιά είχε πάρει τη θέση της.